πώς θα ξέρω αν έκανα αρκετά, τι άλλο έπρεπε να κάνω, τι δεν έκανα σωστά, γιατί αφού το ήθελα τόσο πολύ δεν συνέβη, δεν έγινε. Εάν λοιπόν και σένα σε έχουν απασχολήσει τέτοια ερωτήματα ή σε απασχολούν ακόμα και τώρα, τότε ίσως αυτό το βίντεο να σου δώσει κάποιες απαντήσεις και για το παρελθόν, αλλά και κάποιες νοητικές διαδρομές οι οποίες πολύ πιθανόν να σε βοηθήσουν στο υπόλοιπο της ζωής από εδώ και ύστερα. Θα δούμε λοιπόν 3 κεντρικά παραδείγματα, 2 βασικά σημεία που πρέπει να θυμόμαστε σε κάθε περίπτωση και σε κάθε διχάλα στην οποία βρισκόμαστε και μία πάρα πολύ σημαντική και βασική αρχή που θα πρέπει να διέπει όλο το διάβα μας ή τουλάχιστον από εδώ και στο εξής. Ας πάρουμε λοιπόν το πρώτο παράδειγμα, το οποίο έχει απασχολήσει όλους μας και όλες, το κομμάτι του ερωτικού συντρόφου. Θέλεις λοιπόν να προσεγγίσεις έναν άνθρωπο, έχεις δει κάποιον άνθρωπο και θέλεις να έρθετε πιο κοντά. Εδώ λοιπόν δεν μπορείς να τα αφήσεις τα πράγματα στην τύχη τους, αλλά υπάρχει και ένα μέγιστο όριο το οποίο δεν πρέπει να ξεπεράσεις. Αυτό λοιπόν που οφείλεις να κάνεις και πρέπει να κάνεις είναι να κάνεις αυτό το οποίο σου αναλογεί. Και αυτό το οποίο σου αναλογεί φτάνει μέχρι ένα όριο. Εάν έχεις φτάσει αυτό το όριο, το συγκεκριμένο, και έχεις κάνει ό,τι περνάει από το χέρι σου, τότε έχεις κάνει αυτό το οποίο σου αναλογεί και αυτό που είναι να κάνεις. Εάν ξεπεράσεις αυτό το όριο, τότε δημιουργείται πρόβλημα. Είναι αυτό το άρθρο που είχαμε γράψει πριν κάποιο καιρό, η πόρτα που δεν άνοιγε. Κάποιες πόρτες πρέπει να τις χτυπήσεις, αλλά δεν είναι σίγουρο ότι θα ανοίξουν. Και όταν επιμένεις πάρα πολύ να ανοίξουν, όταν ανοίξουν μπορεί να βγει και κανένας δράκος από μέσα. Θα το συζητήσουμε λίγο πιο μετά αυτό. Άρα στο συγκεκριμένο μας παράδειγμα πρέπει να κάνεις ό,τι σου αναλογεί και να μην ξεπεράσεις αυτό το threshold, αυτό το όριο. Διότι στη συγκεκριμένη περίπτωση, εάν το ξεπεράσεις, τότε θα φανεί ότι είσαι αιμονικός ή αιμονική ή ότι δεν έχεις αντίληψη των πραγμάτων, του τι είναι να γίνει και μέχρι πού είναι να γίνει. Ή δεν σέβεσαι τα όρια του άλλου ανθρώπου ή τις επιλογές του. Το δεύτερο παράδειγμα, το οποίο θα συζητήσουμε και επίσης έχει απασχολήσει όλους μας και όλες, είναι το κομμάτι της εργασίας. Άρα λοιπόν, είτε είσαι σε μια εργασία είτε δεν έχεις εργασία, θέλεις να πας σε μια άλλη εταιρεία, να κάνεις κάτι διαφορετικό. Αυτό το οποίο σου αναλογεί είναι να στείλεις αυτό το email ή να στείλεις αυτή την αίτησή σου. Ίσως να μπορέσεις να κάνεις και ένα τηλέφωνο, να προσπαθήσεις με κάποιο τρόπο έστω τουλάχιστον να δουν την αίτησή σου, να δουν το βιογραφικό σου. Εάν έχεις κάνει αυτά τα πράγματα, έχεις κάνει αυτό το οποίο σου αναλογεί. Αυτό και ίσως κάνα 2 άλλα πραγματάκια είναι το μέγιστο που μπορείς να κάνεις, γιατί θα φτάσεις πάλι αυτό το μέγιστο όριο. Εάν το ξεπεράσεις αυτό το όριο, τότε θα τους πρίξεις με λίγα λόγια και θα πούνε αυτός ή αυτή κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα. Μας έχει πάρει τηλέφωνο, μας ξαναπήρε τηλέφωνο, μας έστειλε mail αν το λάβαμε, 1, 2, 3. Άρα λοιπόν αυτό θέλει επίσης μια ισορροπία, θέλει μια διάκριση, μια διάβγεια, η οποία βεβαίως έρχεται εμπειρικά σιγά σιγά, όπου να ξέρουμε μέχρι πού είναι το σημείο που πρέπει να προσπαθήσουμε, ποιο είναι αυτό το κομμάτι που μας αναλογεί και να μην το ξεπεράσουμε, γιατί θα έχουμε αντίθετα αποτελέσματα. Και ένα τρίτο παράδειγμα έχει να κάνει με τις επιδόσεις, με τον αθλητισμό ή με το σώμα. Αυτό λοιπόν που σου αναλογεί βάσει αυτών των οποίων θέλεις είναι πάλι μέσα σε κάποια συγκεκριμένα πλαίσια. Εάν ξεπεράσεις αυτά τα πλαίσια, τα οποία τα ορίζει το ίδιο σου το σώμα, τότε θα γίνει ζημιά. Θα αποσταθεροποιηθεί το μέσα σου, οι ορμόνες σου ή θα χτυπήσεις, θα πάθεις κάποια ζημιά. Στένονται στις αρθρώσεις, στα κόκαλά σου, οτιδήποτε. Και εδώ λοιπόν και στο τρίτο μας παράδειγμα υπάρχει αυτό το threshold, δηλαδή ανεβάζω τις επιδόσεις μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και ύστερα μπαίνω σε κίνδυνο του να έχω τα ανάποδα αποτελέσματα και να πάει στράφη όλη αυτή η προσπάθεια που ενδεχομένως να ήταν τελικά και καλύτερα να μην την έκανα καθόλου. Βέβαια δεν είναι αυτό που θέλουμε, αυτό που θέλουμε είναι να έχουμε μια διάκριση και να μπορούμε να αντιληφθούμε τα επίπεδα και τα διάφορα όρια τα οποία πρέπει να πλησιάσουμε αλλά και δεν πρέπει να ξεπεράσουμε. Εδώ λοιπόν θα ρωτήσει κάποιος, τι κάνω λοιπόν,
ποιο είναι αυτό το σημείο της παράδοσης στη ροή, αυτό που λέγαμε στο προηγούμενο βίντεο, τι είναι η δράση, τι είναι η μη δράση, πού πρέπει να σταματήσω, τι πρέπει να κάνω. Σε αυτό λοιπόν θα δώσουμε ένα πολύ απλό παράδειγμα για να καταλάβουμε λίγο τι σημαίνει η ροή και τι σημαίνει ότι παραδίδομαι και δεν κάνω τίποτα ή κάνω κάτι. Το παράδειγμα λοιπόν που θα δώσουμε είναι αυτό του rafting, που μπαίνεις στη βάρκα, στο ποτάμι και αρχίζεις και κατεβαίνεις και πηγαίνεις. Εάν αφηθείς πλήρως στη ροή, αυτό που λένε ολική παράδοση, θα πας και θα πέσεις πάνω στα βράχια, ειδικά αν είναι και φουσκωμένο το ποτάμι. Από την άλλη δεν μπορείς να πας και αντίθετα, θα πας αναγκαστικά με τη ροή. Αυτό όμως που σου αναλογεί, αυτό το κομμάτι το οποίο σου αναλογεί, και αυτό είναι που πρέπει να θυμάσαι και να βάλεις καλά μέσα σου, είναι σε κάποια κομβικά σημεία να κάνεις κάποιες κατάλληλες ενέργειες. Να φέρεις το κουπί λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, να προσέξεις κάποια βράχια, σε κάποια απότομα σημεία να κάνεις κάποιες διαφορετικές κινήσεις και αν θέλεις είτε να επιταχύνεις όπως πάει η ροή ή να επιβραδύνεις. Έχεις να παίξεις δηλαδή και κάποια όρια. Οπότε με απλά λόγια δεν αφινόμαστε τελείως στη ροή, είναι αυτό το συν Αθηνά και χειρακίνη. Βάζουμε και εμείς το χεράκι μας σε αυτό το πράγμα, απλά πρέπει να έχουμε αυτή τη διάκριση ανάμεσα στα όρια. Τώρα, η βασική αρχή που πρέπει να μας διέπει σε όλα τα επίπεδα, τουλάχιστον από εδώ και στο εξής, δεν έχει σημασία τι κάναμε στο παρελθόν, από εδώ και στο εξής, μέχρι το τέλος, μέχρι όπου είναι να φτάσουμε και ειδικά την εποχή που ζούμε, το οποίο το έχουμε αναφέρει ξανά, είναι η αρχή της αυθεντικότητας. Της αυθεντικότητας, της ειλικρίνειας, του να είσαι ακριβώς αυτό που είσαι. Να είσαι ο εαυτός σου, σε όλα τα επίπεδα. Και αυτό γιατί? Γιατί, για παράδειγμα, στο κομμάτι του συντρόφου, του ερωτικού συντρόφου, εάν κάνεις πράγματα τα οποία δεν είναι δικά σου, δεν είσαι εσύ, δηλαδή ακολουθείς μεθόδους και τεχνικές ή κάνεις πράγματα τα οποία δεν είσαι εσύ για να κερδίσεις ας πούμε τον άλλον, στρατηγικές κλπ, τότε μπορεί να επιτύχεις κάποιο αποτέλεσμα, αλλά στην πορεία δεν θα μπορέσεις να το υποστηρίξεις γιατί δεν θα είσαι εσύ αυτό. Οπότε ο άλλος ίσως να έρθει σε σένα και να προχωρήσει αυτή η συνάντηση βάσει αυτόν τον οποίο δείχνεις, αλλά αυτά δεν είναι sustainable, δεν μπορείς να τα συντηρήσεις γιατί πολύ απλά δεν είσαι ο εαυτός σου και κάποια στιγμή η αλήθεια θα βγει και η αλήθεια συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις βγαίνει γρήγορα. Το ίδιο έχει να κάνει και με το κομμάτι της εργασίας. Εάν για παράδειγμα στο βιογραφικό σου βάζεις πράγματα τα οποία είναι αρκετά ακραία ή δεν ισχύουν σε σχέση με την αλήθεια σου, με την εμπειρία σου και με αυτά που έχεις κάνει, τότε αργά ή γρήγορα αυτό πρόκειται να φανεί. Το ίδιο συμβαίνει και στο κομμάτι της συνέντευξης. Αν πας εκεί και πεις πράγματα ότι έχεις ιδιότητες και δεξιότητες και εμπειρίες τις οποίες δεν έχεις, ίσως και πάλι να ανοίξει αυτή η πόρτα που λέγαμε και να πας σε αυτή τη θέση, αλλά εκεί θα καείς. Ή θα καείς ή δεν πρόκειται να τα καταφέρεις, διότι ο πύχης θα είναι πολύ πιο πάνω από αυτό που τελικά είσαι. Οπότε δεν είσαι αυθεντικός, δεν είσαι αυθεντική, δεν είσαι ο εαυτός σου και όταν θα έρθει η ώρα να αποδείξεις αυτά τα οποία χρειάζεται να αποδείξεις, τότε τα πράγματα δεν θα πάνε ιδιαίτερα καλά. Εδώ λοιπόν έρχεται και η άλλη μικρή ιστορία που ίσως να έχεις ακούσει, ότι καίγεται το δάσος και κάποια ζώα αδιαφορούν, κάποια ζώα τρέχουν να σωθούν, φεύγουν και κάποια άλλα ζωάκια μικρά πάνε και κουβαλάνε λίγο νερό προσπαθώντας να σβήσουν τη φωτιά. Και καθώς πηγαίνουν και κάνουν αυτή την προσπάθειά τους, έρχονται κάποια άλλα ζώα και τους λένε ότι καλά, νομίζεις ότι πρόκειται να σώσεις τη φωτιά με αυτό το λίγο νερό που κουβαλάς? Και βέβαια η απάντηση είναι ότι όχι, δεν θα τη σβήσω εγώ τη φωτιά, όμως κάνω αυτό το οποίο μου αναλογεί. Και ακριβώς αυτό πρέπει να κάνουμε σε όλα τα επίπεδα. Και στα επίπεδα που αφορούν εμάς και στα επίπεδα που αφορούν τους άλλους, αλλά και στα επίπεδα που αφορούν όλη την ύπαρξη, τη φύση, τα ζωάκια, το bullying, τη ρύπανση, όλα τα επίπεδα. Πρέπει να κάνουμε αυτό το οποίο μας αναλογεί. Όταν κάνουμε αυτό το οποίο μας αναλογεί και είμαστε αυθεντικοί και ειλικρινείς και ο εαυτός μας, αυτός ο μεταβαλλόμενος εαυτός μας, αλλά ο αυθεντικός εαυτός μας στο κάθε στάδιο, στο κάθε επίπεδο και στην κάθε στιγμή, τότε σιγά σιγά θα καταλάβουμε ότι αρχίζει και γεννιέται μία γαλήνη, μία εμπιστοσύνη, απαλύνει το μυαλό μας και η ψυχή μας, όσο βάζουμε στην άκρη το εγώ και την προσωπικότητα και τα κατώτερα νοητικά στρώματα τα οποία θέλουν σώνει και καλά να επιτύχουν κάτι ή έχουν προσκόλληση και ταύτιση με πράγματα τα οποία θέλουν, ενώ η ροή δεν πάει προς τα εκεί και δεν μπορεί να πάει προς τα εκεί,
Και κατά αυτόν τον τρόπο απαλύνει όλο το είναι μας, όλο το μέσα μας και πλέον σταματούν να μας απασχολούν αυτά τα ερωτήματα. Γιατί δεν έγινε αφού τόσο πολύ το ήθελα, τι άλλο έπρεπε να κάνω, γιατί δεν τα κατάφερα, γιατί το ένα, γιατί το άλλο. Εμπιστοσύνη λοιπόν υπό αυτό το πρίσμα και υπό αυτή τη νοητική και εσωτερική διαδρομή στην ύπαρξη, στον εαυτό μας και απλά εάν κάνουμε αυτό το οποίο μας αναλογεί, προσέχοντας με διάκριση να μην ξεπεράσουμε αυτά τα όρια τα οποία συζητήσαμε νωρίτερα, τότε πραγματικά μπορούμε τελείως να βεθούμε γνωρίζοντας ότι όλα τελικά γίνονται για το μέγιστο καλό μας. Και το σημαντικότερο, όταν δεν είσαι ο εαυτός σου και δεν κάνεις αυτά τα οποία μπορείς να κάνεις, υποκρίνεις δηλαδή, παίζεις κάποιο άλλο ρόλο, τότε δεν υπάρχει καμία περίπτωση αυτό το οποίο πραγματικά είναι για εσένα να σε συναντήσει. Αυτό που θα συμβεί είναι ότι μαζί σου θα συγχρονίσουν σύντροφοι, δουλειές, εργασίες, συνάδελφοι, φίλοι και καταστάσεις οι οποίες θα ανταποκριθούν σε αυτό το οποίο εκπέμπεις, το οποίο δεν είναι ο εαυτός σου. Άρα λοιπόν, εάν είσαι ο εαυτός σου, εάν είσαι αυθεντικός και αυθεντική, κάνεις αυτό το οποίο σου αναλογεί, έχεις αυτή την γαλήνη μέσα σου και την εμπιστοσύνη στην ύπαρξη, τότε εσύ και αυτό που είναι πραγματικά για εσένα κάποια στιγμή θα συναντηθείτε.